Λοιπόν, γεια σας φίλοι, καλώς ήρθατε στο Peru Place. Σήμερα από διαφορετικό μέρος, ασυνήθιστο μέρος, μια μικρή ενημέρωση για το κανάλι. Καλώς ήρθατε. Και επιπλέον ένα θερμότατο καλωσόρισμα στους αγαπημένους φίλους στους δύο καινούριους καναλιούς. Ναι, υπάρχουν δύο νέα κανάλια από το Peru Place, δηλαδή το Peru Place International, το οποίο θα παρουσιάζει στο μέλλον τα αγγλόφωνα βίντεο και streams και το κυπριακό ελληνικό κανάλι Peru Place Cyprus. Καλώς ήρθατε, χαίρομαι που είστε εδώ. Γιατί όλα αυτά, θα αναρωτηθείτε, δεν αρκεί ένα κανάλι. Στην πραγματικότητα ναι, αλλά για να είμαι ειλικρινής, ζω σε χώρα με πολλές γλώσσες και σκέφτηκα γιατί να μην δουν και αυτοί τα υπέροχα βίντεο και ζωντανές μεταδόσεις. Έτσι απλά το έκανα. Επομένως υπάρχει επίσης μια ανασχεδίαση της σελίδας YouTube στο κύριο κανάλι και αντίστοιχα θα δημιουργηθούν και τα νέα κανάλια. Εάν έχετε την επιθυμία, ρίξτε μια πιο προσεκτική ματιά. Θα σας παρουσιάσω εκεί κάτω τις διευθύνσεις των νέων καναλιών και θα χαρώ ιδιαίτερα αν τα επισκεφτείτε. Αφήστε λίγη αγάπη, ένα like, ένα follow, ίσως ακόμα και να εγγραφείτε, κάτι που θα με χαροποιούσε ιδιαίτερα. Λοιπόν παιδιά, τι άλλο καινούριο υπάρχει? Θα αναδείξουμε μερικούς παλιότερους τίτλους που έχουμε καιρό να παίξουμε. Την αρχή κάνει το Trucks και Logistics Simulator, όπου έρχεται ήδη το πρώτο επεισόδιο ή αν το βλέπετε μπορεί να είναι ήδη εκεί. Και εκεί, ευχαρίστως ρίξτε μια ματιά. Κατά τα άλλα, βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στη Λάρνακα και ο ήλιος καίει έντονα. Έχουμε περίπου 43 βαθμούς Κελσίου ή κάτι παρόμοιο, δεν είμαι σίγουρος. Απλά λιώνω εδώ και θα αναζητήσω τώρα να βρω λίγη δροσιά. Θα τα πούμε σύντομα ξανά και μέχρι την επόμενη φορά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.